Καλησπέρα. Your Excellency, Manuel. Καλώς ορίσετε. Είναι με ιδιαίτερη χαρά και τιμή που έχουμε απόψε μαζί μας το μεγαλύτερο κουβανό συγγραφέα, πολυδιαβασμένο, πολυμεταφρασμένο, Λεωνάρντο Παδούρα και τη σύζυγό του βεβαίως, την Λουσία Λόπες Κολ. Δεν έχουμε συχνά την ευκαιρία να συναντούμε τόσο σπουδαίους συγγραφείς από το εξωτερικό και σίγουρα στο ιδεόγραμμα νιώθουμε πως αυτή η σπουδαία ευκαιρία που μας δίνεται είναι λόγω της συνεργασίας μας με το σημαντικό φεστιβάλ Λέα Αθηνών και της διευθύντριάς του Ανδριάνας Μαρτίνες, που έχουμε τη χαρά να την έχουμε απόψε μαζί μας. Η Ανδριάννα. Τόσο η Νόρα Χατζησωτηρίου όσο και εγώ θεωρούμε αυτές τις συνεργασίες πολύ σημαντικές για τον τόπο μας γενικότερα. Τι είναι το ΛΕΑ, το οποίο μεταφράζεται Λογοτεχνία εν Αθήνες. Το φεστιβάλ ΛΕΑ είναι ένα σημείο συνάντησης μεταξύ της Ιβηρικής, της Λατινικής Αμερικής και της Ελλάδας, όπου αναγνωρίζεται η αξία της γλώσσας και του πολιτισμού μέσω της λογοτεχνίας, των εικαστικών τεχνών, της μουσικής, του κινηματογράφου και του θεάτρου. Φέτος λοιπόν ανοίγει τα φτερά του έξω από τα όρια της Ελλάδας και έρχεται στην Κύπρο και μπαίνει κάτω από την αιγίδα του Υφυπουργείου Πολιτισμού. Γι' αυτό ευχαριστούμε πολύ το Φεστιβάλ ΛΕΑ και ιδιαίτερα στη διευθύντρια του Ανδριάνα Μαρτίνες, που εργάζεται για να υλοποιηθεί το μεγαλεπίβολο αυτό πρόγραμμα του φεστιβάλ και πολλές φορές και μετά τα μεσάνυχτα. Ευχαριστούμε επίσης τις πρεσβείες της Ισπανίας και της Κούβας στην Κύπρο, το Ινστιτούτο Θερβάντες στην Αθήνα και στη Λευκοσία, τον Οργανισμό Αξιών Κουλτουρέλ της Ισπανίας, τον εκδοτικό οίκο Καστανιώτης, το βιβλιοπωλείο Έρμα και βεβαίως το Σολόνιο που μας φιλοξενεί απόψε και ακόμη ένα φεστιβάλ στην Αθήνα, Ανδριάννα, ή όχι, μέσα στους... Έχουμε πολλές συνεργασίες. Θεσσαλονίκη, Λευκάδα, Πάτρα και το Φεστιβάλ Βιβλίου Χανίων. Μάλιστα. Λοιπόν, απόψε ο Λεωνάρντο Παδούρα θα συνομιλήσει με τον συγγραφέα Σταύρο Χριστοδούλου με θέμα ανάμεσα στη μνήμη και τη μυθοπλασία, το σύμπαν του Λεωνάρντο Παδούρα. Μαζί τους θα είναι ο Στεφάν Σλαφλή και η Βίκη Μακρύ, που θα βοηθήσουν με τη μετάφραση από ισπανικά στα ελληνικά και το αντίθετο. Ένα μικρό βιογραφικό για τον Σταύρο Χριστοδούλου. Γεννήθηκε στη Λευκοσία, σπούδασε νομικά στην Αθήνα και στη συνέχεια ακολούθησε το δρόμο της δημοσιογραφίας. Το πρώτο του μυθιστόρημα, Hotel National, κυκλοφόρησε το 2016 από τις εκδόσεις Καλέντι. Από τις εκδόσεις Καστανιώτη κυκλοφορούν τα βιβλία του «Τη μέρα που πάγωσε ο ποταμός» το 2018, «Τρισκάλες ιστορία» το 2020 και «Μαύρο Φλαμίγκο» το 2023. Το βιβλίο «Τη μέρα που πάγωσε ο ποταμός» τιμήθηκε με το βραβείο Λογοτεχνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2020 και με το κρατικό βραβείο Μυθιστορήματος της Κύπρου για τις εκδόσεις του έτους 2018. Βιβλία του έχουν μεταφραστεί σε διάφορες γλώσσες και διηγήματά του έχουν περιληφθεί σε ανθολογίες και συλλογικά έργα. Και τώρα ο Λεωνάρντο Παδούρα. Πεζογράφος, δοκιμιογράφος, θεωρείται σήμερα ο σημαντικότερος συγγραφέας της Κούβας και συγκαταλέγεται μεταξύ των κορυφαίων στη Λατινική Αμερική. Γεννήθηκε στην Αβάνα και εξακολουθεί να ζει μόνιμα στην ίδια πόλη. Είναι νυμφευμένος με τη σκηνοθέτρια Λουσία Λόπες Κολ. Σπούδασε ισπανική φιλολογία και λογοτεχνία. Στη συνέχεια εργάστηκε ως σεναριογράφος, δημοσιογράφος και κριτικός. Στην πορεία δημιούργησε μια ολόκληρη σειρά βιβλίων με τον ίδιο κεντρικό ήρωα, η οποία σημειώνει τεράστια επιτυχία διεθνώς. Έχει μεταφραστεί σε περισσότερες από 20 γλώσσες και έχει τιμηθεί πολλές φορές για το έργο του, τόσο στην πατρίδα του όσο και στο εξωτερικό. Μεταξύ άλλων, το 2012 απέσπασε το Εθνικό Βραβείο Λογοτεχνίας της Κούβας, το 2015 του απονεμήθηκε το λογοτεχνικό βραβείο Πριγκίπισσα των Αστουριών, μια εξαιρετική διάκριση η οποία ξεπερνά τα όρια του ισπανόφωνου κόσμου. Ο Παδούρα καθιερώθηκε στο ευρύ κοινό με την τετραλογία του «Οι 4 εποχές».
τέλειο παρελθόν, άνεμοι της Σαρακοστής, μάσκες και φθινοπορεινό τοπίο με πρωταγωνιστή τον αστυνόμο Μάριο Κόντε, που αποφεύγει τα επικρατούντα κλισέ, είναι αλκοολικός, ιδιόρυθμος, μονόχνοτος. Έχει αιμονή με το παρελθόν και ψάχνει στα βάθη των αιώνων να συνδέσει εγκλήματα και φόνους που γίνονται με την ίδια μέθοδο στο παρόν. Ο Παδούρα ασχολείται με τα κοινωνικοπολιτικά προβλήματα και τα ιστορικά στοιχεία που έχουν όλα τους σχεδόν τα βιβλία και την εκτενή φυσικά έρευνα που κάνει στους λαούς, τις κοινωνίες και τον τόπο που διαδραματίζεται η πλοκή του. Και μετά ξεκινάει η δική του ξεχωριστή μοναχική και επίπονη διαδρομή. Μπορεί να βάλει τη μάσκα του και να μπει βαθιά στην κοινωνία των ομοφυλόφιλων καλλιτεχνών της Αβάνας, στο «Η Μάσκα», στη φάρμα μουσείο του Hemingway, στο «Αντιός Hemingway», σε μια απίθανη βιβλιοθήκη στην Αβάνα, παρελθόν χαμένο στην ομίχλη, στο κύκλωμα εμπόρων και συλλεκτών έργων τέχνης, στο «Η διαφάνεια του χρόνου». Δεν με ενδιαφέρει να γράφω καθαρά. Όσο πιο ανεκατεμένα είναι τα είδη, τόσο το καλύτερο, εξηγεί ο ίδιος. Κάνει τρομακτική δουλειά, σαν ήλωτας. Έχει τρομερή πίστη στον εαυτό του, ώστε να μπορεί να γράφει μυθιστόρημα για τη δολοφονία του Τρότσκι από 3 διαφορετικές θεάσεις, 3 διαφορετικούς αφηγητές, 5 διαφορετικές πόλεις, πληθώρα προσώπων και πολλά μπρος πίσω στο χρόνο, διασχίζοντας διάστημα 65 ετών. Εξαιρετικά δύσκολο να το καταφέρει άλλος συγγραφέας. Η ενδελεχής έρευνα, η ακρίβειά του που θυμίζει ελβετικό ρολόι, το ευλαβικό χτίσιμο των χαρακτήρων του και η απόλυτη συνάφεια με το πολιτικό και κοινωνικό υπόβαθρο της εποχής που περιγράφει, είναι στοιχεία που κάνουν το έργο του μοναδικό. Βουτσάει βαθιά στο παρελθόν και μας αποδεικνύει πως διαχρονικά για όλα αυτά δεν φταίει ένας άνθρωπος, αλλά η κοινωνία και το κράτος. Εκεί θα επιτεθεί, θα ξεμπροστιάσει, θα μιλήσει για κοινωνική αδικία, για ανισότητα, για διαφθορά, μαύρο χρήμα, για την εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο, για το σοσιαλισμό που από αίτημα και ανάγκη τείνει να γίνει ουτοπία. Διαβάζει πολύ, κάνει έρευνα σαν τρελός επιστήμονας και φαίνεται να γράφει λαχανιασμένος, να προλάβει να επικοινωνήσει και την παραμικρή λεπτομέρεια στον αναγνώστη. Είναι σαν να κάνει συγγραφή, επιμέλεια, μετάφραση και σελιδοποίηση από μόνος του σε κάθε του βιβλίο. Δεν του ξεφεύγει τίποτε, δεν αφήνει στην τύχη τίποτε. Απλά αυτή η τελειότητα τον κάνει φυσικά από τη δική του συγγραφική διαστροφή να είναι άψογος. Ο Παδούρα δεν θα μπορούσε να αφήσει την Κούβα απ' έξω. Είναι τόσο μα τόσο αναλυτικός και έχει αυτή τη συγγραφική λόξα με την πολλή ιστορία, πολλή Κούβα και πολλή πολιτική. Ο ίδιος μας λέει: εμείς οι Κουβανοί έχουμε μια ιστορική κόπωση. Ο επίσημος λόγος μας τονίζει διαρκώς ότι ζούμε κάποια ιστορική στιγμή. Είμαστε πια όλοι τόσο κουρασμένοι από την ιστορία και θέλουμε τόσο πολύ να ζήσουμε εκτός της ιστορίας, εντός της κανονικότητας. Και προσθέτει: πιστεύω ότι η ανυπακοή είναι κάτι καλό, κάτι θετικό για οποιαδήποτε καλλιτεχνική έκφραση. Η τέχνη χρειάζεται μια διαρκή πρόοδο και οι μεγάλοι καλλιτέχνες σε όλες τις ιστορικές στιγμές ήταν μεγάλοι ανυπάκουοι. Αποφάσισα λοιπόν να μείνω στην Κούβα γιατί ανήκω στην Κούβα και χρειάζομαι την Κούβα για να γράψω. Ο συγγραφέας έχει βαθιά σχέση με την πραγματικότητα στην οποία ανήκει. Για μένα το να φύγω θα ήταν σχεδόν ακροτηριασμός. Γι' αυτό, παρά τα πολλά υλικά προβλήματα που έχω να αντιμετωπίσω, αποφάσισα να συνεχίσω να ζω εκεί. Και το κυριότερο για τον Παδούρα είναι να μπορούν να προσδιορίσουν οι άνθρωποι μόνοι τους την ιστορική τους μοίρα. Γιατί τονίζει, είμαστε πολύ νέοι για να πεθάνουμε και πάρα πολύ γέροι για να αλλάξουμε. Δεν θα πάρω περισσότερο χρόνο, ώστε να απολαύσουμε τη συνομιλία που θα ακολουθήσει και ας δώσουμε πρώτα το λόγο στον Λεωνάρντο Παδούρα. Buenas noches, buenas tardes todavía. Bueno, muchas gracias a todos los que han hecho posible mi primera estancia aquí en Chipre. ¿Quieres que pueda hablar más? ¿Y tú? Sí. Bueno, ya, traduce. Ο Λεωνάρντο Παδούρα ευχαριστεί όσους έκαναν δυνατή αυτή τη συνάντηση στην Κύπρο
Είναι η πρώτη του φορά που έρχεται στο νησί μας. Quiero agradecer muy especialmente al Festival LEA y a Adriana Martínez, su directora, organizadora, fundadora, alma y cuerpo de ese festival. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσει την Αδριάννα Μαρτίνεθ, που είναι η ιδρύτρια, η οργανώτρια, αυτή που κάνει τα πάντα για το φεστιβάλ ΛΕΑ, η ψυχή και το σώμα αυτού του φεστιβάλ. Un festival que ha hecho mucho, y no estoy hablando ahora en sentido individual, estoy hablando en sentido colectivo, ha hecho mucho por la difusión de la literatura en español en el universo griego. Έκανε τα πάντα για να προωθήσει τη λογοτεχνία στα ισπανικά, στο ελληνικό έδαφος. Creo que por supuesto las editoriales han hecho un trabajo muy importante, la editorial Castañotis con la que estoy publicando hace ya más de 20 años. Και ο εκδοτικός οίκος Καστανιώτης, με τον οποίο δημοσιεύει τα τελευταία 20 χρόνια τα βιβλία του, έκανε επίσης πολλά για αυτή την προώθηση. Pero este festival ha logrado que tengamos un público que nos sigue, que viene a vernos, que nos escucha y que realmente nos ha envuelto, nos ha arropado durante todos estos años en el festival y cada vez más. Χάρη σε αυτό το φεστιβάλ καταφέραμε να αποκτήσουμε ένα κοινό το οποίο μας αγκαλιάζει και μας φέρνει κάθε χρόνο όλο ένα και πιο κοντά. Yo no me imaginaba que hoy aquí en Chipre, por primera vez, iba a tener una sala llena. Εγώ δεν το πίστευα ότι σήμερα, η πρώτη μου φορά στην Κύπρο, θα ερχόμουν και θα έβλεπα μια αίθουσα τόσο γεμάτη. Entonces, bueno, por eso quiero agradecer en primer término a Adriana y al Festival LEA. No, ahora voy a seguir. Γι' αυτό το λόγο θέλω να ευχαριστήσω En primer término. κυρίως την Αδριάννα και το Φεστιβάλ ΛΕΑ. Bueno, por supuesto, muchas personas han contribuido a esta visita, la Embajada de Cuba, la Embajada de España, el grupo de apoyo del festival, mis colegas de la mesa, la librería, a todos, muchísimas gracias. Muchas gracias, embajador. Ευχαριστώ επίσης την Πρεσβεία της Κούβας, της Ισπανίας, το ιδεόγραμμα και τα άτομα που είμαστε εδώ, το συγγραφέα. Sí, muchas gracias a todos, muchas gracias a todos. Σας ευχαριστώ όλους. Bueno, vamos a tener una conversación en la que seguramente habrá preguntas que no quiero anticiparme a responder en una introducción. Solo quería decir, y lo voy a decir ahora. Μόνο ήθελα να πω. No, y eso que después viene la conversación, ¿no? Con Estrabo. Λέει ότι στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια συζήτηση και που φαντάζεται ότι θα υπάρχουν ερωτήσεις, αλλά δεν θέλει να φανταστεί τις ερωτήσεις, θα το δει μετά. No, solo quería decir que yo soy un escritor cubano que vive en Cuba y que escribe sobre la realidad cubana. Είμαι ένας Κουβανός συγγραφέας που ζει στην Κούβα και περιγράφει την πραγματικότητα της Κούβας. Tengo un pasaporte español que me facilita muchísimo las cosas, lo obtuve por un procedimiento honorífico. El Reino de España, el Consejo de Ministros me concedió la ciudadanía española en el año 2010. Έχει ένα ισπανικό διαβατήριο που του το έδωσε η Ισπανική κυβέρνηση το 2010 σαν τιμητικό βραβείο για τη συνεισφορά του. Y a veces aparece en determinados lugares el escritor hispano-cubano Leonardo Padura. Eso es mentira. Μερικές φορές εμφανίζεται ο συγγραφέας Ισπανοκουβανός Λεωνάρδο Παδούρα, αλλά αυτό λέει είναι ένα ψέμα. Al principio de tener el pasaporte, la doble ciudadanía, me preguntaban si yo tenía doble nacionalidad. Y yo decía, no es lo mismo doble ciudadanía que doble nacionalidad. Το ρωτούσα στην αρχή αν έχει διπλή εθνικότητα ή διπλή υπηκότητα και έλεγε ότι δεν είναι το ίδιο η υπηκότητα με την εθνικότητα. La ciudadanía es un trámite legal, una condición jurídica que garantiza determinados derechos, determinadas posibilidades. Η ισπανική υπηκότητα σου δίνει μερικά διοικητικά δικαιώματα διοικητικής βάσεως και μερικές ευκολίες. La nacionalidad es indeleble, es lo que uno es. Y en el caso de un escritor, y en mi caso especial, es lo que he sido toda mi vida y espero seguir siendo. Η εθνικότητα όμως είναι αυτό που είναι κάποιος και λέει ότι αυτός για όλη του τη ζωή ήταν Κουβανός και είναι. Mi último libro, mi libro más reciente publicado, es un libro, por ejemplo, sobre La Habana, que va a salir aquí en Grecia a finales de este año.
Το τελευταίο μου βιβλίο είναι επίσης για την Αβάνα και θα δημοσιευτεί σε λίγο καιρό στην Ελλάδα. Y es un libro que expresa una relación muy complicada de amor-odio con mi ciudad. Εκφράζει την περίπλοκη σχέση μίσους και αγάπης με την πόλη μου. Porque veo cosas de la ciudad que rechazo y veo cosas que me siguen maravillando. Βλέπω πράγματα από την πόλη τα οποία θέλω να απορρίψω, αλλά επίσης βλέπω πράγματα που θαυμάζω. Las ciudades son organismos vivos que evolucionan, cambian. Uno también es un organismo vivo y pensante que evoluciona y cambia y se crea ahí una relación completa. Η πόλη είναι ένας οργανισμός ζωντανός που αλλάζει, το ίδιο και ο άνθρωπος, οπότε με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται μια περίπλοκη σχέση. Pero sobre todo es un libro que habla de mi pertenencia, de mi pertenencia a un espacio físico, pero que también es un espacio cultural y espiritual. Το τελευταίο βιβλίο μιλάει για το ότι ανήκει σε αυτή την πόλη, όχι μόνο με τη φυσική του παρουσία, αλλά και πολιτισμικά. Porque incluso cuando yo escribo, no escribo en lengua española, yo escribo en idioma habanero, porque es mi lengua de expresión, mi lengua de relación, mi lengua de entendimiento de la realidad. Ακόμα και όταν γράφω, δεν γράφω ισπανικά, γράφω κουβανέζικα, γιατί είναι η διάλεκτος στην οποία εκφράζω την πραγματικότητα, αυτό που είμαι. Y algo que pudiera resultar muy anecdótico es el hecho de que yo soy de esas raras personas en esta época que sigue viviendo en la misma casa donde nació. Είμαι από αυτούς τους περίεργους ανθρώπους που ακόμη και τώρα συνεχίζει να ζει στο ίδιο σπίτι στο οποίο γεννήθηκε. En un barrio periférico y nada aristocrático que se llama Mantilla, de donde ha sido mi familia durante 5 generaciones. Η γειτονιά μου λέγεται Μαντίγια, είναι μια περιφερειακή γειτονιά και εκεί έζησαν 5 γενιές της οικογένειάς μου. Y donde todavía me ocurre algo que soy muy privilegiado en tenerlo y que es muy especial para mí. Επίσης έχω κάτι για το οποίο είμαι πάρα πολύ τυχερός και νιώθω ιδιαίτερα τυχερός που το έχω και Y que es muy especial para mí. είναι πάρα πολύ ξεχωριστό για μένα. Y es que mi madre está viva todavía, perfectamente lúcida, con sus 97 años, y mi madre no solamente conoce a todas las personas del barrio, conoce a todos los perros del barrio y conoce a todas las pulgas de los perros del barrio. Η μητέρα μου ζει στα 97 της χρόνια, γνωρίζει όλους τους σκύλους της γειτονιάς και όλους... Τι να το δω. Τους ψήλους, μέχρι τους ψήλους λέει της γειτονιάς τους γνωρίζει η μαμά του. Και είναι και λέει πολύ καλά στα μυαλά της παρά την ηλικία της. Todos los domingos ella va a la iglesia, de vez en cuando consigue a alguien que la lleve a ir a comprar algunas cosas en el mercado. Κάθε Κυριακή πάει η εκκλησία και πάντα καταφέρει να βρίσκει κάποιον ο οποίος τη συνοδεύει για να πάει στο σούπερ μάρκετ. Y mucha gente en el barrio pues no le importa que yo sea escritor, no me conocen especialmente como escritor. Πολλά άτομα στη γειτονιά δεν τους νοιάζει που είμαι συγγραφέας, μάλιστα δεν ξέρουν καν ότι είμαι συγγραφέας. Allí yo todavía soy el hijo de Alicia. Εκεί ακόμη είμαι ο γιος της Αλήθειας. Lo cual es una condición de pertenencia que no se puede conseguir de otra manera. Το οποίο δείχνει το ανήκειν μου. Εκεί ανήκω και δεν μπορώ να το... Allí hay una suerte de la naturaleza y una suerte de la historia y una suerte de ese sentimiento de pertenecer a un lugar. Είναι η τύχη της φύσης, η τύχη του να ανήκω στο συγκεκριμένο τόπο. No estaba previsto que hablara tanto, pero dice mi mujer que a mí no se me puede dar un micrófono. Κανονικά δεν έπρεπε να μιλήσω τόσο, αλλά όπως λέει και η γυναίκα μου, κάθε φορά που βρίσκω ένα μικρόφωνο δεν μπορώ να σταματήσω. Pero bueno, quería que supieran quién soy y de dónde vengo. Soy el hijo de Alicia de Mantilla en La Habana, Cuba. Ήθελα απλά να ξέρετε ποιος είμαι. Είμαι ο γιος της Αλήθειας από την Αβάνα, Κούβα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω το Φεστιβάλ Λέα και το Ιδεόγραμμα για τη χαρά αυτής της συνάντησης.
Εγώ δεν είμαι εδώ για να αναλύσω το έργο του Λεωνάρντο Παδούρα. Θεωρώ ότι αυτό είναι μια δουλειά των θεωρητικών της λογοτεχνίας. Θέλω να πω πολύ λίγα λόγια ως εισαγωγή υπό την ιδιότητα του αναγνώστη που γοητεύτηκε από τη γραφή του, που βυθίστηκε στις ιστορίες του και εν τέλει παρασύρθηκε από το έργο του. Sí, quiere agradecer otra vez. Quiere agradecer también a Lea y a Ideogramma por la organización de este evento y de una manera especial quiere construir este diálogo a través de lo que ha leído de usted y cómo se ha acercado a su literatura. Το έργο του Παδούρα θεωρώ ότι έχει σαφή εθνικά χαρακτηριστικά. Η Κούβα και ιδιαίτερα η Αβάνα στα βιβλία του είναι ηχηρά παρούσα. Αλλά ταυτόχρονα, ας μου επιτροπεί ο όρος, είναι ένα έργο παγκόσμιο, ενώ δηλαδή η εντοπιότητα χαρακτηρίζει τη λογοτεχνία του, η θεματική, οι χαρακτήρες και τα υπόγεια ρεύματα που διατρέχουν τη μυθοπλασία βρίσκουν απήχηση σε ένα πολύ μεγαλύτερο διεθνές κοινό. Es una obra, la de Padura, con claras características nacionales, cubanas, claro, y especialmente de La Habana, que están presentes rotundamente en la literatura de Leonardo Padura, pero al mismo tiempo también es una obra global, ¿no? En otras palabras, si bien la localidad caracteriza su literatura, los temas, los personajes y, si queremos, las corrientes subterráneas que atraviesan la ficción encuentran un atractivo para el público general y mucho más amplio que solo el cubano. Οπότε, σήμερα είμαστε εδώ για να ακούσουμε κυρίως αυτόν και να ανιχνεύσουμε στοιχεία που συνθέτουν το λογοτεχνικό του σύμπαν. Ο τίτλος εκδήλωσης «Ανάμεσα στη μνήμη και τη μυθοπλασία» μου δίνει την ευκαιρία να το απευθύνω την πρώτη μου σκέψη, ένα ερώτημα που προκύπτει από τη συνέντευξη που κάναμε για την Καθημερινή της Κύπρου. Hoy estamos aquí principalmente para escucharlo y rastrear elementos que conforman su universo literario. El título del evento, que es Entre la memoria y la ficción, me da la oportunidad de dirigirle mi primer pensamiento, una pregunta que le hicimos en una entrevista en el periódico Καθημερινή de Chipre. Λοιπόν, είπατε η μνήμη είναι μια αξία απαραίτητη για να μην μας εξαπατούν. Οι εξουσίες συνηθίζουν να τη χειρίζονται όπως τις βολεύει και εγώ πασχίζω να τη διασώσω, να την προσδιορίσω και αυτό είναι παρόν σε όλο μου το έργο. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό, τη σχέση ανάμεσα στη μνήμη και την εξουσία και πώς αυτή η σχέση αποτυπώνεται στο έργο σας. Pues el primer pensamiento es una frase, una cita de usted. La memoria es un valor necesario para que no nos engañen. Las autoridades están acostumbradas a manejarla como les conviene y yo trato de rescatarla, de definirla y eso está presente en todo mi trabajo. Empecemos por ahí, de esta relación entre la autoridad y la memoria. Sí, desde muy el principio de mi trabajo, yo tuve una preocupación por la memoria, por los orígenes, por dónde empezaban las cosas. Από την αρχή είχα μια ανησυχία για τη μνήμη, για το από πού αρχίζουν τα πράγματα. Desde mi tesis de grado universitaria, después los años que trabajé como periodista en Cuba, relacionado también con una agencia de prensa, e incluso publiqué un libro de periodismo que se llama La memoria y el olvido, y digo que siempre es la memoria mejor que el olvido. Ακόμη και από την τελική εργασία του πτυχίου του ασχολήθηκε με τη μνήμη, μετά ως δημοσιογράφος επίσης ασχολήθηκε με το θέμα της μνήμης και επίσης
Sí, la memoria, siempre es mejor la memoria que el olvido. Και πάντα είναι καλύτερα, λέει, η μνήμη παρά το να ξεχάσουμε κάτι. Y como se sabe, bueno, todos los poderes tienen la necesidad de justificarse y con respecto al pasado y esquilman la memoria, buscan de la memoria los elementos que les son más favorables. Οποιοδήποτε είδους δύναμη προσπαθεί να δικαιολογηθεί. Y eso ocurre en todos los sistemas y en todas partes del mundo, con revolución, sin revolución, antes de la revolución y después de la revolución. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα συστήματα, πριν την Επανάσταση, μετά την Επανάσταση, με ή χωρίς Επανάσταση. En Cuba se han producido eventos que han sido muy dolorosos socialmente. Στην Κούβα έγιναν γεγονότα που πλήγωσαν πάρα πολύ. Y que muchas veces de ellos después se ha dejado de hablar, se ha tendido un manto de conveniente olvido. Και μετά προσπαθήσαμε να τα ξεχάσουμε γιατί έτσι μας συνέφερε. Pasó sobre todo, por ejemplo, con un asunto del que yo hablo en mi novela Máscaras, y también hablo en Personas Decentes. Επίσης, συνέβη κάτι για το οποίο μίλησα σε δύο βιβλία μου, τις μάσκες. Que fue la marginación de escritores, artistas, intelectuales, docentes durante los años 70 en Cuba. La marginación. Η περιθωριοποίηση συγγραφέων, καλλιτεχνών της Κούβας. Sí, y yo escribo dos novelas en las que hago un rescate de esa memoria, de la memoria de lo que ocurrió en esos años. Εγώ σε δύο μυθιστορήματά μου προσπαθώ να δουλέψω τη μνήμη σε αυτά τα γεγονότα. Porque esto ha provocado ciertos debates en la sociedad cubana, en el mundo intelectual cubano, con respecto a qué pasó en esos años y a intentar evitar que eso vuelva a ocurrir. Στην κοινωνία της Κούβας υπήρχαν διάφορες συζητήσεις περίπλοκες όσον αφορά αυτά τα θέματα. Y creo que el escritor, el artista en general, tiene un compromiso con la memoria. Ο συγγραφέας, ο καλλιτέχνης γενικά, πρέπει να ασχολείται με τη μνήμη. Y esto lo digo en un sentido muy general. La memoria como capacidad de poder evocar y representar después acontecimientos, situaciones, sentimientos. Η μνήμη είναι η ικανότητα να θυμόμαστε πράγματα, γεγονότα, καταστάσεις. Yo siempre digo que el novelista tiene que ser un almacén de memorias, y no solo de sus memorias propias, sino de memorias ajenas. Εγώ πάντα έλεγα ότι κάποιος που γράφει μυθιστορήματα πρέπει να λειτουργεί σαν αποθήκη της μνήμης των γεγονότων και των καταστάσεων. Uno no puede vivir la vida de todos los personajes de los que escribe. Uno tiene que apropiarse de otras memorias para poder escribir sobre esos personajes. Δεν μπορώ να θεωρήσω δικές μου μόνο τις ιστορίες και τις μνήμες των πρωταγωνιστών μου, αλλά και άλλες μνήμες. Y hay una enorme variedad de actuaciones, de situaciones, de comportamientos que tienen un espacio en la historia y que verlos en ese espacio histórico es lo que nos hace entenderlo. Fuera de ese espacio histórico no lo entenderíamos. Υπάρχουν πάρα πολλές καταστάσεις και συμπεριφορές που πρέπει της ιστορίας που πρέπει να τις καταλάβουμε και η λογοτεχνία μας βοηθά να τις κατανοήσουμε. Porque hay comportamientos y actuaciones que son de carácter universal. El miedo, el dolor, el amor, el odio, son sentimientos universales, están en la condición humana. Υπάρχουν συμπεριφορές που είναι παγκόσμιες, όπως ο πόνος, η αγάπη, το μίσος. Pero no se comportan igual en las circunstancias en que esos sentimientos, esas actuaciones tienen un peso específico mayor o una consecuencia mayor. Αλλά λέει, εξαρτάται το βάρος αυτών των συναισθημάτων. Μπορεί σε μερικές καταστάσεις να έχουν πολύ πιο μεγάλο βάρος παρά σε άλλες. Yo creo, por ejemplo, que mi novela, habló ella, El hombre que amaba a los perros, es una novela que es un largo rescate de muchas memorias. Στο μυθιστόρημα μου, ο άνθρωπος που αγαπούσε τους σκύλους, De muchas memorias, un rescate de muchas memorias. Ναι, προσπάθησε, λέει, να ασχοληθεί με πάρα πολλές μνήμες στο συγκεκριμένο μυθιστόρημα. Pero sobre todo es una historia, bueno, que tiene que ver con el asesinato de Trotsky, su asesino, el catalán Ramón Mercader. Είχε να κάνει με τη δολοφονία του Τρόσκι.
y su asesino, Ramón Mercader. Και το δολοφόνο του, Ramón Mercader. Pero sobre todo es una historia que tiene que ver con mi generación en Cuba. Αλλά πάνω απ' όλα είναι μια ιστορία που έχει να κάνει με τη δική μου τη γενιά στην Κούβα. Por eso esa historia empieza en Cuba y regresa a Cuba. Y siempre tiene la circunstancia cubana como un elemento esencial en su construcción. Γι' αυτό και η συγκεκριμένη ιστορία αρχίζει από την Κούβα και επιστρέφει στην Κούβα, γιατί η Κούβα έχει μια ιδιαίτερη συνθήκη σε αυτή την νουβέλα. Y disculpa si me extiendo tanto, Estrago, porque es un tema muy importante. Συγγνώμη που επιμένω σε αυτό, αλλά είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. En mi literatura yo tengo sobre todo una visión muy generacional de lo que ha sido la realidad cubana. Στα μυθιστορήματα μου έχω μια Una mirada, μια ιδιαίτερη μια οπτική ματιά για το πώς ήταν η μνήμη στην Κούβα. de la relación de la realidad cubana. Για της γενιάς του στην ισπανική πραγματικότητα. En esta novela El hombre que amaba a los perros hay un escritor que sufre también un proceso de marginación y que es la perspectiva desde la que se entrega toda la historia. Υπάρχει σε αυτή τη νοβέλα επίσης ένας συγγραφέας που έζησε την περιθωριοποίηση. En una novela que, como polvo en el viento, es la diáspora de mi generación, las actitudes de esas personas de mi generación que por una u otra razón han salido a vivir en otras partes del mundo. Υπάρχουν σε αυτό το μυθιστόρημα οι στάσεις της γενιάς μου που βγήκαν και έζησαν σε άλλες χώρες. Porque los exilios cubanos, cada uno ha tenido sus características de acuerdo al momento y de acuerdo a las generaciones que lo han protagonizado. La diáspora. Η διασπορά των Κουβανών. La diáspora cubana. Έχει ιδιαιτερότητες για την κάθε γενιά. Είναι διαφορετικοί οι λόγοι. Οι λόγοι και αιτίες κάθε διασποράς που έγινε Y una στην visión muy generacional de la diáspora cubana. Επιμένει στο σημείο της γενιάς του. Η κάθε γενιά ήταν διαφορετική όσον αφορά τη διασπορά στην Κούβα. Y el personaje de Mario Conde pues es un típico representante de mi generación en Cuba. Ο Μάριο Κόντε αντιπροσωπεύει την πραγματικότητα της Κούβας. Todo esto implica ejercicios de memoria. Για να γίνει όλο αυτό υπάρχει μια άσκηση της μνήμης, να δουλέψουμε τη μνήμη. Porque somos lo que somos porque antes fuimos algo. Είμαστε αυτό που είμαστε γιατί πριν υπήρξαμε κάτι άλλο. Y tener esa memoria yo creo que es muy importante en todos los sentidos, en el sentido humano pero también en el sentido social. Το να έχουμε τη μνήμη είναι σημαντικό και σε κοινωνικό επίπεδο και σε ανθρώπινο. Y por eso yo, que he vivido toda mi vida en Cuba, cuando alguien me hace una historia que no es como yo sé que ocurrió, le digo, no me hagas cuento, que yo me acuerdo cómo ocurrieron esas cosas, tengo memoria. Εγώ επειδή έζησα όλη μου τη ζωή στην Κούβα, όταν κάποιος προσπαθεί να μου διηγηθεί μια ιστορία και βλέπω ότι δεν ισχύουν τα γεγονότα, του λέω μη μου λες αυτά τα παραμύθια, εγώ ξέρω πολύ καλά τι έγινε. Ωραία. Εντάξει, ζητούμε την κατανόηση σας γιατί αντιλαμβάνεστε ότι η μετάφραση επηρεάζει το διάλογο, αλλά προσπαθήσουμε να κρατήσουμε ένα ρυθμό. Εγώ θα μείνω στο θέμα της μνήμης λίγο ακόμη, συνδέοντας τη μέρα ένα άλλο θέμα, ένα άλλο στοιχείο που είναι ο χρόνος. Υπάρχει ένα στίχος του Γιώργου του Σεφέρη, η μνήμη, όπου και να την αγγίξεις πονεί, που για μένα τουλάχιστον ήταν το ερέθισμα για να γράψω ένα μυθιστόρημα και να ανιχνεύσω τούτον το θέμα. O sea, primero eso, explicar que claro que a través de la traducción pues el diálogo no puede ser tan fluido, pero lo intentamos. Y Stavros quiere quedarse un poco con el tema de la memoria y dice, bueno, una cita de del poeta griego Yorgos Seferis, que dice, la memoria duele donde quiera la toques. Η μνήμη ως συλλογική και ως ατομική εμπειρία. La memoria como experiencia social, pero también como experiencia personal. Ο δικός μου δρόμος τελικά με οδήγησε στο στίχο ενός άλλου σπουδαίου Έλληνα ποιητή, του Τάσου Λιβαδίτη,
el camino, su propio camino, le llevó finalmente a lo que dice otro gran poeta griego, que es Tasos Lioditis. Todo lo que hemos vivido Bueno, no. Ό,τι ζήσαμε χάνεται, γκρεμίζεται μέσα στο σάπιο ισοφάγο του χρόνου. Todo lo que hemos vivido se pierde y se destruye en el esófago podrido del tiempo. Οπότε ήθελα τις δικές σας σκέψεις για τη σχέση της μνήμης με το χρόνο. Ξέρω ότι το πραγματευτήκατε το θέμα και στον άνθρωπο που αγαπούσε τα σκυλιά, αλλά να μας πείτε έτσι λίγο παραπάνω πώς εσείς αντιλαμβάνεστε τη σχέση των δύο μέσα από τα βιβλία σας. Eso quiere que le explique un poco cómo ve usted la relación entre la memoria y el tiempo, si puede profundizar un poco en esto y cómo ha lidiado con este concepto. Bueno, es complicado ahora hablar de este tema porque después de oír lo que dijeron estos poetas griegos, me cuesta mucho trabajo decir nada. Μετά από αυτά που άκουσα για το τι είπαν αυτοί οι Έλληνες ποιητές, είναι πολύ περίπλοκο για μένα να μιλήσω για τη μνήμη, για τον χρόνο. No lo voy a decir mejor que ellos, seguramente no. Σίγουρα δεν θα το πω καλύτερα από αυτούς. Bueno. Sí, yo creo que el rescate de la memoria nos permite construir las historias de las sociedades desde una perspectiva muy especial, que es la perspectiva del artista, la perspectiva de la novela o del novelista. Η διάσωση της μνήμης μας βοηθάει να μιλήσουμε για την ιστορία μέσα από την οπτική του συγγραφέα και της λογοτεχνίας. En un libro sobre el arte de la novela de Milán Kundera, un libro que se llama El Telón, Milán Kundera dice algo que a mí me sorprendió muchísimo y me ha servido de lección en buena medida. Σε ένα βιβλίο του Μιλάν Κουντέρα που μιλάει για τη μνήμη de la memoria. Sí, no, que me ha servido de lección esto que dice Milán Kundera en ese libro. Κάτι που είπε ο Μιλάν Κουντέρα σε ένα βιβλίο με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό το θέμα. Dice que en el siglo XIX, en el proceso de formación de la nacionalidad checa, hubo un momento en que los checos decidieron ser checos y no alemanes. Λέει ότι τον 19ο αιώνα οι Τσέχοι προσπάθησαν να είναι Τσέχοι και όχι Γερμανοί στη διαδικασία της εθνικότητας τους. Y ni los historiadores ni los sociólogos han explicado convincentemente ese proceso. Ούτε οι ιστορικοί αλλά ούτε και οι κοινωνιολόγοι μπόρεσαν να εξηγήσουν με πιστικό τρόπο αυτή τη διαδικασία. Y Kundera dice, y aquí se echa en falta la existencia de una novela, de una gran novela que hubiera explicado desde dentro qué ocurrió en la mente de estas personas en ese momento. Και λέει ο Κουντέρα ότι θα χρειαζόταν να υπήρχε ένα μεγάλο μυθιστόρημα στο οποίο να προσπαθούσαν να εξηγήσουν πώς οι Τσέχοι έκαναν αυτή τη διαδικασία. Una de mis novelas que todavía no está publicada en griego y lo lamento mucho porque posiblemente sea la más personal de todas mis novelas, se llama La novela de mi vida. Υπάρχει ένα μυθιστόρημα που λέγεται το μυθιστόρημα της ζωής μου και δυστυχώς μέχρι τώρα δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά. Pero no es la novela de mi vida, es la novela de la vida del poeta fundador de la poesía cubana, uno de los pilares de la nación cubana. Δεν είναι η δική μου ιστορία, είναι η ιστορία του ποιητή και ιδρυτή της κουβανικής ποίησης. Y indagando en la vida de ese poeta, y esto de los poetas me dio esa idea para poder hablar ahora, cómo los poetas son capaces de sintetizar determinadas cosas de una manera en que no lo logra ninguna otra manifestación. Εισβάλλοντας στη ζωή αυτού του ποιητή, σκέφτηκα το πόσο καλά οι ποιητές μπορούν να sintetizar, να ενώσουν. Sí, esto de condensar, sintetizar, esto, Sí. expresar. Sí. Lo que no se consigue con otros lenguajes, con otras manifestaciones. Αυτό που δεν μπορούν να κάνουν άλλα άτομα, αλλά ο ποιητής μπορεί. Este poeta nació en Cuba y de sus
36 años de vida solamente vivió 4 en Cuba. Αυτός ο ποιητής γεννήθηκε στην Κούβα και στα 36 του χρόνια έζησε μόνο 4 χρόνια στην Κούβα. Sufrió un largo exilio por su participación en una conspiración independentista a principios del siglo XIX. Διώχθηκε από την Κούβα γιατί ήταν σε μια εξορία de los independentistas για την απελευθέρωση της Κούβας. Para que tengan una idea, es el Lord Byron cubano. Είναι ο κουβανός Lord Byron. Es el Lord Byron cubano, José María Heredia. Sa María Heredia. Y este hombre que solamente vivió 4 años en Cuba, decidió ser cubano. Optó por ser cubano y no tener otra pertenencia. Και αυτός ο ποιητής, ο Σα Μαρία Ερέλια, που μόνο έζησε 4 χρόνια στην Κούβα, επέλεξε να ανήκει μόνο στην Κούβα και πουθενά αλλού. Y a mí me pareció, en el momento en que empecé a escribir esa novela, que había una gran injusticia histórica con el personaje de José María Heredia. Όταν άρχισα να γράφω, μου φάνηκε ότι υπήρχε μια μεγάλη αδικία σε όσο αφορά το πρόσωπο του Ερέλια. Que tiene que ver incluso con la política, porque el poeta nacional cubano es Nicolás Guillén y eso fue una decisión política. Αυτή η αδικία έχει να κάνει con la decisión política de que el poeta nacional cubano es un poeta, un gran poeta que se llamó Nicolás Guillén y no José María Heredia. Ότι η απόφαση να γίνει ο ποιητής, ο κουβανός ποιητής, ήταν πολιτική. Και όχι ο Heredia, ο Nicolás Guillén. Porque Heredia es el fundador de la sensibilidad, es el primer cubano que expresa la pertenencia a una patria cubana. Ο Ερέλια είναι ο πρώτος ποιητής που εκφράζει το ανήκει. Y entonces yo sentía que faltaba una novela que fuera capaz de expresar esa relación de Heredia con Cuba. Εγώ ένιωθα ότι έλειπε ένα μυθιστόρημα που να εξέφραζε αυτή τη σχέση του Ερέλια με την Κούβα. Y por eso este tema de los exilios, de las diásporas, a mí me preocupa tanto. Γι' αυτό το θέμα της διασποράς εμένα με ανησυχεί πολύ. Porque también puede ser un proceso de pérdida de memorias. Γιατί μπορεί να είναι μια διαδικασία του να χάσουμε τη μνήμη. Hay muchas personas que para poder sobrevivir en el exilio cortan con su memoria. Πολλά άτομα για να καταφέρουν να επιζήσουν στη διασπορά αποφασίζουν να διακόψουν τη μνήμη. Y hay otras que siguen alimentando esa memoria. Και υπάρχουν άλλοι όμως που θρέφουν τη μνήμη, είναι σαν τα δύο άκρα. Pero incluso el proceso de cortar con la memoria es un proceso de memoria. Αλλά ακόμη και η διαδικασία του να αποκόψεις από τη μνήμη είναι και αυτό μια διαδικασία της μνήμης. Porque todos arrastramos lo que hemos sido y lo vamos a arrastrar hasta el final de nuestras vidas. Γιατί όλοι κουβαλούμε αυτό που ήμασταν και θα το κουβαλούμε για όσο ζούμε. Que unos lo manifiesten con amor, otros lo manifiesten con rencor, son actitudes personales que también hay que entender. Το πώς το εκδηλώνει ο καθένας, αν το εκδηλώνει για παράδειγμα με μίσος, είναι η στάση του καθενός. Y muchas veces, ¿cómo puedes expresar con un discurso político estas reacciones de las personas? Creo que es imposible. Θεωρώ ότι είναι απίθανο να εκφράσεις μέσα από μια πολιτική ομιλία αυτές τις αντιδράσεις των ανθρώπων. La política es muy maniquea. ¿Estás conmigo o estás contra mí? ¿Eres de mi partido o eres del otro partido? Η πολιτική είναι ή είσαι μαζί μου ή δεν είσαι, ή είσαι στο κόμμα μου ή δεν είσαι. Yo creo que el arte es mucho más inclusivo y esa es una de las exigencias que debe tener la creación artística. Η τέχνη όμως είναι κάτι διαφορετικό και είναι μια διαφορετική διαδικασία. Ser capaz de tener esa visión inclusiva. Να έχουμε όλοι μια όψη ολιστική. Ωραία. Κάνω έναν άλμα στις ερωτήσεις που ετοιμάσαμε, διότι υπάρχει πίεση του χρόνου και να προσπαθήσω να συνεχίσω από το σημείο που μείναμε. Η μυθοπλασία είναι το καλύτερο. Αναρωτιέμαι εάν η μυθοπλασία είναι το καλύτερο άλοθη για να πραγματευτεί ένας συγγραφέας στην πραγματικότητα και ρωτάω γιατί όταν επισκέφτηκα την Αβάνα
πριν 6 χρόνια, είχα την αίσθηση ότι υπήρχε πολύ περισσότερη αλήθεια για την πραγματική ζωή στις φανταστικές ιστορίες του Παδούρα, παρά στην πραγματικότητα που μπορούσα να διακρίνω ως επισκέπτης διαγενείου φάλμου. Hacemos un pequeño salto y seguimos con el tema que ha tocado Leonardo Padura. Y Stavros pregunta si la ficción es la mejor coartada para que un escritor se enfrente a la realidad. Es que a él le pasó que cuando visitó La Habana, que muchas veces tenía la impresión de que la Habana real era lo que está en sus libros y no lo que vivía, lo que vivía. El arte de la novela, el arte de la ficción, hace un procedimiento que es un juego limpio. Η τέχνη της μυθοπλασίας είναι ένα καθαρό παιχνίδι. Yo te voy a contar una mentira como si fuera verdad. Tú la vas a leer sabiendo que es mentira, pero la vas a leer como si fuera verdad. Pero desde el principio ese juego está limpio. Εγώ θα σου πω ένα ψέμα που θα νομίζεις ότι είναι αλήθεια. Si το διαβάσεις, ξέροντας ότι είναι ψέμα, αλλά το διαβάσεις σαν αλήθεια. Yo te cuento una mentira como si fuera verdad y tú la vas a leer sabiendo que es mentira, pero la vas a leer como si fuera verdad. Θα το διαβάσεις ξέροντας ότι είναι ψέμα, αλλά θα το διαβάσεις λες και είναι αλήθεια. Evidentemente, esto no tiene nada que ver con los discursos políticos. Los políticos te dicen mentiras como si fuera verdad y te obligan a que tú te la creas como si fuera verdad. Δεν έχει να κάνει με την πολιτική, γιατί οι πολιτικοί σου λένε ψέματα, λες και είναι αλήθεια. Sí, ya lo dijiste ya. Sí, como que te dicen las mentiras como si fueran verdad y te obligan a creerlas como si Και σε fuera verdad. υποχρεώνουν να τα πιστέψεις, λες και είναι αλήθεια. Este es un tema que si entramos en él no terminamos de hablar esta noche, el tema de la verdad en estos momentos en el mundo. Αν μπούμε στο θέμα της αλήθειας αυτή τη στιγμή στον κόσμο, είναι ένα θέμα που δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Hoy por la mañana, y esto ha sido muy simpático, me llegó no sé cómo se llama, creo que se llama post, yo no tengo redes sociales. Σήμερα το πρωί μου έφτασε ένα post που δεν ξέρω ακριβώς τι είναι το post, γιατί δεν έχω κοινωνικά δίκτυα. De alguien que publicó una foto mía con un estudiante de periodismo en La Habana hace 5 años diciendo que esa era mi mujer ahora y que yo me había separado de Lucía. Κάποιος δημοσίευσε μια φωτογραφία μου πριν 5 χρόνια στην Αβάνα και έλεγε ότι χώρισα με τη γυναίκα μου τη Λουθία. Y yo quisiera que ustedes vieran los comentarios de la gente debajo. Και πρέπει να δείτε τα comment. Τα comment ήταν εντυπωσιακά από κάτω. Esa es una mentira sin consecuencias, pero estamos oyendo muchas mentiras que sí tienen muchas consecuencias. Αυτό είναι ένα ψέμα χωρίς επιπτώσεις, αλλά ακούμε πολλά ψέματα με επιπτώσεις. Entonces, cuando uno, yo creo que con respecto a la realidad del escritor, lo que debe tener es un comportamiento ético. Η αλήθεια του συγγραφέα πρέπει να έχει μια συμπεριφορά ηθική. Cuando yo me voy, por ejemplo, a momentos históricos, yo, como pasó con este personaje, José María Heredia, primera mitad del siglo XIX, primeros 30 años del siglo XIX, yo hice una investigación para no tergiversar los procesos históricos. Όσον αφορά τον Χωσέ Μαρία Ερέδια, εγώ έκανα μια έρευνα έτσι ώστε να μην αλλάξω την ιστορία. Pero, por ejemplo, hubo personas de la academia, de la universidad en Cuba, que se molestaron mucho conmigo por lo que yo hablaba de las relaciones sexuales con las que se iniciaba el joven Heredia. Αλλά πολλά πανεπιστήμια στην Κούβα ενοχλήθηκαν με αυτό που έλεγα για τη σεξουαλική απόφαση του Ερέδια. Ενοχλήθηκαν πολλά πανεπιστήμια στην Κούβα. Porque, y esto es pura ficción, describo que Heredia va con otros amigos, es un joven de 16, 15, 16 años, de clase media, blanco, y va a un burdel donde tiene relaciones con una prostituta negra. Περιγράφω ότι ο Ερέδια όταν ήταν 15-16 χρονών ανήκε σε μια μεσαία τάξη και πήγε σε ένα πορνείο με μια μαύρη κοπέλα. Eso no está en ningún documento, pero es lo más probable que haya ocurrido en la vida de Heredia. Αυτό δεν υπάρχει σε κανένα αρχείο, αλλά είναι το πιο πιθανό ότι συνέβη.
Si el 75% de las prostitutas en Cuba en 1820 eran negras, tenía 75% de posibilidades de tener relación con una prostituta negra. Εκείνη την εποχή στην Κούβα το 75% από τις πόρνες ήταν μαύρες, οπότε είχε 75% πιθανότητα να ήταν με κάποια από αυτές. Pero yo respeto toda la coherencia del proceso histórico de ese momento, porque ahí sí una intromisión del escritor puede confundir al lector y hay que tener respeto por el lector. Εγώ όμως σέβομαι τη συνοχή των ιστορικών γεγονότων, γιατί αν δεν τα σεβαστούμε μπορεί να υπάρξει ένα μπέρδεμα ανάμεσα στους αναγνώστες και το συγγραφέα. Para escribir El hombre que amaba a los perros, yo estuve 5 años trabajando. De esos 5 años, 2 solamente investigando, leyendo y haciendo fichas de contenido para poder escribir después, durante 3 años, en los que no dejé de leer además. Όταν έγραψε τον άνθρωπο που αγαπούσε τα σκυλιά, του πήρε συνολικά 5 χρόνια και από αυτά τα 5 χρόνια, 2 χρόνια τα αφιέρωσε αποκλειστικά στο να κάνει έρευνα και τα επόμενα 3 χρόνια που έγραφε επίσης συνέχισε η έρευνα. Cuando yo pongo a León Trotsky conversando con alguien ahí en su casa de Coyoacán, por supuesto, nadie sabe lo que habló Trotsky con esa persona, pero los documentos de Trotsky me dicen qué pudo haber hablado con esa persona. Όταν μιλώ για τον Τρότσκι ότι συζητούσε με έναν άνθρωπο στο σπίτι του, εννοείται ότι δεν ξέρω τι συζητούσε, αλλά τα αρχεία που βρίσκω με κάνουν να μπορώ να φανταστώ τι θα μπορούσε να έχει συζητήσει. Y todo esto sin perder de perspectiva que la novela es el género de la libertad. Και να μην ξεχνάμε ότι το μυθιστόρημα είναι το είδος της ελευθερίας. El género de la libertad. Como saben, hay novelas que son totalmente fantásticas, hay novelas de ciencia ficción, hay novelas góticas, hay de fantasmas, hay novelas de todo, de todo. Υπάρχουν μυθιστορήματα για τα πάντα. Υπάρχουν μυθιστορήματα απόλυτης φαντασίας, επιστημονικής φαντασίας, μυθιστορήματα για φαντάσματα, υπάρχουν τα πάντα. Y a veces ocurre incluso que las novelas se anticipan a la realidad, diseñan la realidad. Μερικές φορές τα μυθιστορήματα προτρέχουν στην πραγματικότητα. Un caso que a mí me resulta cada vez más impresionante es la novela de George Orwell, 1984. Εμένα αυτό που με εκπλήσει περισσότερο είναι το μυθιστόρημα του George Orwell το 1984. Que se ha convertido en una novela realista, no realista, se ha convertido en una novela naturalista, porque la realidad la ha superado. Που δεν είναι μια ρεαλιστική νοβέλα, είναι μια naturalιστική νοβέλα γιατί ξεπέρασε το ρεαλισμό. Los procesos de control sobre el individuo y de vigilancia, pues ya esto tienen otra dimensión que va por encima de lo que pudo pensar Orwell en esa novela. Η διαδικασία ελέγχου των ανθρώπων έχει ξεπεράσει αυτό που μπόρεσε να σκεφτεί ο Orwell. Entonces, creo, Strauss, que tenemos la libertad de entrar en la realidad, utilizarla, representarla, pero siempre con un cierto sentido ético con respecto a la realidad. Έχουμε την ελευθερία να μπούμε στην πραγματικότητα, να τη χρησιμοποιήσουμε, να την αναπαραστήσουμε, αλλά πάντα να υπάρχει ένα ηθική χρήση. Y con mi literatura, al principio no lo pensé de esa manera y después se me hizo evidente por los propios resultados que iba teniendo. Στην αρχή δεν το σκεφτόμουν έτσι, στην αρχή της λογοτεχνικής μου καριέρας, αλλά μετά ξεκίνησα να το σκέφτομαι. Que es una crónica íntima de lo que ha sido la vida cubana de mi generación en todos estos años. Είναι ένα προσωπικό χρονικό για το τι ήταν η ζωή της Κούβας αυτά τα χρόνια. Y siempre digo algo que es muy importante, siempre digo algo muy importante. Πάντα λέω κάτι πολύ σημαντικό. La verdad es relativa y puede tener distintas lecturas. Η αλήθεια είναι σχετική και έχει πολλές αναγνώσεις. La mentira es absoluta, la mentira es mentira. Το ψέμα είναι απόλυτο, είναι ψέμα. Y en mis novelas no hay una sola mentira sobre la realidad cubana. Στα μυθιστορήματα μου δεν υπάρχει ούτε ένα ψέμα για την κουβανική πραγματικότητα. Puede haber otras verdades, puede haber otras interpretaciones, pero mentiras no hay ninguna. Μπορεί να υπάρχουν άλλες αναγνώσεις, αλλά ψέμα δεν υπάρχει ούτε ένα.
Ωραία. Ένα τελευταίο, διότι νομίζω ότι εξαντλούμε και τον χρόνο, για την πραγματικότητα της χώρας σας, που είναι ένα θέμα, μάλλον το θέμα του υπαρκτού σοσιαλισμού είναι ένα θέμα που εμένα με απασχόλησε συγγραφικά και ήθελα να το δούμε μαζί ως εξής, ως πείραμα ή ως ουτοπία, κατά κάποιους. Στο τελευταίο μυθιστόρημα υπάρχει ένας άντρας, μάλλον να μεταφράσω. Sí, hablando de la realidad, ¿no? Y de su país y del socialismo, ¿no? Como experimento, como utopía, que lo ha encontrado en varios de sus libros y quiere hablar de su última, ¿de qué novela? ¿Πιο μυθιστόρημα? Όχι, λέω ότι στο τελευταίο μυθιστόρημα υπάρχει ένας άντρας ο οποίος είναι μεγάλος σε ηλικία. En su última, la de Stavros, hay un anciano que είναι μετανάστης στην Αθήνα από τη Σοβιετική Γεωργία. es un inmigrante en Atenas y que procedente de la antigua Georgia. Ο οποίος λέει σε κάποιο σημείο Y que se encuentra en un punto importante de su vida. έχω ζήσει πάρα πολύ καιρό στο σοσιαλισμό, σήμερα είναι καλύτερη ζωή αλλά πιο αντιπαθητική. Y dice en un momento de la novela, he vivido en el socialismo durante mucho tiempo, hoy la vida es mejor, pero más desagradable. Οπότε το ερώτημα μου είναι το εξής. Αναρωτιέμαι πώς εσείς αντιλαμβάνεστε τη ζωή ως ένας άνθρωπος που βιώνεται τις αντιθέσεις δύο κόσμων. Τη δυσκολία της ζωής στην σημερινή Κούβα, τη σοσιαλιστική Κούβα και τη σκληρότητα του δυτικού κόσμου. Y se pregunto cómo vive usted esta realidad cubana con sus contradicciones entre los dos mundos, ¿no? Porque usted conoce los dos, y la dificultad de la vida en la Cuba de hoy. Si vamos a hablar de las dificultades de la vida en Cuba de hoy, no terminamos tampoco ni mañana aquí. Αν μιλήσουμε για τις δυσκολίες της ζωής στην Κούβα, δεν θα τελειώσουμε ούτε αύριο. Se está viviendo una situación muy complicada, muy dura. Η κατάσταση είναι πολύ περίπλοκη και πολύ σκληρή. Y la novela que yo acabo de entregar a mis editores en España habla un poco de esa realidad contemporánea que está ocurriendo en Cuba. Και το μυθιστόρημα που μόλις παρέδωσα στον εκδοτικό μου μιλάει ακριβώς για αυτή την κατάσταση στην Κούβα, την περίπλοκη κατάσταση στην Κούβα. Estaba diciendo antes que mi literatura tiene mucho que ver con el destino de mi generación. Y esta es una novela precisamente sobre el destino de esta generación. Το τελευταίο μου μυθιστόρημα μιλάει ακριβώς για αυτό που σας έλεγα πριν, που είναι el destino de mi generación, ο προορισμός της γενιάς μου. Gente que trabajó durante 40, 45 años, que estudió, que se sacrificó, que estuvo en guerra, que estuvo en cortes de caña. Άτομα που δούλεψαν σκληρά, που σπούδασαν, που πήγανε στον πόλεμο, που ήταν σε πόλεμο, στην Αγγόλα, Imagínense ustedes, cuando yo tenía 15 años, yo estuve en una zafra cortando caña, 15 años. Εγώ για 15 χρόνια έκοβα ζαχαροκάλαμα. Όταν ήμουν 15 χρονών έκοβα ζαχαροκάλαμα. Y de usar el machete tenía la mano en carne viva. Και από την πολλή χρήση του μαχαιριού, ναι, είχα τα χέρια μου κατεστραμμένα. El remedio que practicábamos todos para que un poco cicatrizar aquello era orinarnos en las manos, para que la urea fuera como un cicatrizante. Αυτό που κάναμε για να κλείσει η πληγή είναι να ουρήσουμε πάνω στην πληγή μας, γιατί νομίζαμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα έκλεινε η πληγή. Yo cogía el machete, entraba en el corte, en el campo de caña, y no volvía a abrir la mano hasta que no terminaba, porque si la volvía a abrir no la podía volver a cerrar. Όταν άρχιζα να δουλεύω είχα κλειστό το χέρι μου μέχρι να τελειώσει η δουλειά, γιατί αν το άνοιγα θα άρχιζε να τρέχει αίμα. Y eso fue una experiencia que vivimos
todos en mi generación, porque todos estudiábamos en las mismas escuelas, con las mismas exigencias, con los mismos beneficios, pero era una vida muy común la de mi generación. Αυτό είναι μια εμπειρία που έχουν πολλά άτομα της γενιάς μου, γιατί όλοι είχαμε την ίδια εμπειρία, σπουδάζαμε, ζήσαμε αυτό. Esto bueno, lo hemos hablado mucho con nuestros amigos, Lucía lo sabe perfectamente. En la época que estudiamos en la universidad, porque debo decir, mi generación es fundamentalmente una generación universitaria. Es la primera generación que llega masivamente a la universidad en Cuba y que se gradúa además. Πρέπει να πω επίσης ότι η γενιά μου είναι η πρώτη γενιά που με μαζικό τρόπο σπούδασε στην Κούβα και μάλιστα τέλειωσε το πτυχίο, πήρε το πτυχίο. Mis amigos son médicos, cibernéticos matemáticos, οι φίλοι μου είναι γιατροί, μαθηματικοί, φυσικοί. E incluso hay filólogos como Lucía y yo, que es la cosa más inútil del mundo. Και ακόμη υπάρχουν και φιλόλογοι όπως η Λουθία και εγώ που είναι το πιο άχρηστο πράγμα στον κόσμο. Y llegamos a esta edad, el momento de la jubilación, y recibimos un dinero que no nos alcanza para vivir. Και φτάσαμε σε αυτό το σημείο, παίρνουμε τη σύνταξη και τα λεφτά δεν μας φτάνουν για να ζήσουμε. Depende de estrategias muy disímiles de supervivencia para no estar en la mendicidad. Εξαρτώμαστε από στρατηγικές πολύ ιδιαίτερες για να μην καταλήξουμε να ζητιανεύουμε. Tener un familiar fuera de Cuba, hacer algún trabajo extra, repasarle a muchachos jóvenes que estudian, hacer algún trabajito. Προσπαθούμε να κάνουμε κάποια δουλειά, κάποια βοήθεια για κάποιο παιδί που σπουδάζει, να έχουμε ένα συγγενή στο εξωτερικό. Es un destino muy triste el que estamos teniendo. Είναι πολύ λυπητερό ο προορισμός μας εδώ που έχουμε φτάσει. Πολύ λυπητερό, πολύ θλιβερό. Porque además todos los problemas económicos afectan fundamentalmente a las personas. Τα οικονομικά προβλήματα επηρεάζουν κυρίως τους ανθρώπους. Hay un elemento aquí que siempre hay que mencionar, que complica todas las cosas, que es las relaciones políticas entre Cuba y los Estados Unidos. Η σχέση της Κούβας με τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι ένα στοιχείο που επηρεάζει πάρα πολύ όλο αυτό. Decía, por ejemplo, que hay personas que dependen de dinero que le manden del exterior. Eso es muy común en Latinoamérica, es muy común. Το να εξαρτώμαστε από έναν άνθρωπο που ζει στο εξωτερικό για να μας στείλει λεφτά είναι πάρα πολύ κοινό σε όλη τη Λατινική Αμερική. Y en el anterior mandato de Trump hubo un momento en que no había ninguna vía para enviar dinero. Mi hermano, si le quería mandar a mi mamá de 90 años, no podía mandarle dinero porque no había vía para hacerlo. Με τον Τραμπ, ο αδερφός μου που ήθελε να στείλει λεφτά της μητέρας μου δεν υπήρχε τρόπος να καταφέρει να το κάνει. Ese es un elemento que está ahí y tiene un peso. Είναι ένα στοιχείο που είναι εκεί, υπάρχει και έχει ιδιαίτερο βάρος. Pero creo también que se han adoptado políticas muy erradas, muy equivocadas y que han perjudicado a la población en Cuba. Έχουν υιοθετηθεί πολιτικά μέτρα που έχουν επηρεάσει με πάρα πολύ αρνητικό τρόπο την Κούβα. Entrar a explicarlo es muy complicado, pero había dos monedas en Cuba, se unificaron esas dos monedas y el resultado ha sido una inflación infinita. Υπήρχαν δύο νομίσματα στην Κούβα και το αποτέλεσμα ήταν πληθωρισμός. Το αποτέλεσμα ήταν ένας μεγάλος πληθωρισμός. Y la gente está teniendo una vida muy complicada. Hemos entrado en un túnel en el que no se ve la luz al final y a veces ni siquiera se ve el túnel. Έχουμε μπει σε ένα τούνελ που δεν βλέπουμε καθόλου το φως στο τέλος του τούνελ και μάλιστα μερικές φορές ούτε καν μπορούμε να δούμε και το τούνελ. Y vuelvo entonces un poco a lo anterior. Creo que también es responsabilidad de los artistas dar un reflejo de eso que se está viviendo por las personas. Είναι ευθύνη των καλλιτεχνών να δείξουμε αυτό που συμβαίνει στη ζωή των ανθρώπων. Porque el discurso político trata de justificarlo y nosotros tenemos que tratar de verlo desde la parte de la humanidad de las personas. Οι πολιτικοί προσπαθούν να το δικαιολογήσουν, αλλά εμείς πρέπει να το δείξουμε όπως είναι στους ανθρώπους. A nivel universal se está viviendo un momento muy complicado en el que ahora mismo no sabemos qué va a pasar en las próximas 72 horas. No sabemos qué va a pasar en el mundo. Σε παγκόσμιο επίπεδο δεν ξέρουμε τι θα συμβεί τις επόμενες 72 ώρες στον κόσμο.
eso lo complica todo, como bien sabemos. Αυτό τα κάνει όλα ακόμη πιο περίπλοκα, όπως όλοι ξέρουμε. Y lo terrible de esto es que los ciudadanos cada vez tienen menos capacidad de influencia en las decisiones, en las grandes decisiones que se toman a nivel político. Το τρομερό σε όλο αυτό είναι ότι οι πολίτες έχουν όλο ένα και λιγότερη ικανότητα να προσπαθήσουν να αλλάξουν σε αυτό που συμβαίνει στον κόσμο. Τις αποφάσεις της πολιτικής. En Atenas, Petros Markaris hacía una representación de esto que ha ocurrido. Εχθές στην Αθήνα ο Μάργαρης έκανε μια αντιπροσώπευση αυτό που συμβαίνει τώρα. Dice que es como un teatro en el que los políticos son los personajes y somos capaces de ponerlos o quitarlos. Είναι ένα θέατρο στο οποίο οι πολιτικοί είναι πρωταγωνιστές και εμείς είμαστε αυτοί που είναι ικανοί να τους βάλουν ή να τους βγάλουν. Pero no podemos hacer nada con el director. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα με το σκηνοθέτη. Que es ese poder que está más arriba y que es el que lo está controlando todo. Αυτή είναι η δύναμη που είναι πολύ ψηλά και είναι αυτή που τα ελέγχει όλα. Es una etapa complicada de la vida del mundo. Είναι μια φάση πολύ δύσκολη γενικά στον κόσμο. Y en el medio de eso, nosotros los cubanos, raspando el piso, como se dice en Cuba, muy complicado, muy complicado. Και στη μέση όλου αυτού υπάρχει η Κούβα, που είναι ακόμη πιο περίπλοκο. Les pongo un solo ejemplo para que tengan una idea. Mi madre, esa Alicia, recibe una jubilación de 1.500 pesos. Η μητέρα μου, η Αλήθεια, λαμβάνει μια σύνταξη 1.500 πέσος. Un cartón de 30 huevos, cuando lo consigue, vale 3.000. Ένα χαρτόνι με 30 αυγά, όταν καταφέρνει να το αποκτήσει, στοιχίζει 3.000 πέσος. ¿Cómo podría vivir esa señora si no tuviera la ayuda de otras personas? Πώς να μπορέσει να ζήσει αν δεν έχει τη βοήθεια άλλων Mi ανθρώπων. hermano que vive en Miami. Ο αδερφός μου ζει στο Μαϊάμι. Yo cuando regreso con unas maletas que parezco Εγώ κάθε φορά που un επιστρέφω, camello cargando cosas para Cuba. Adriana lo sabe, me ha visto. επιστρέφω με τεράστιες βαλίτσες κάθε φορά που πάω στην Κούβα. Es así, es así, es la situación que tenemos. Είναι η κατάσταση που έχουμε. Ωραία, λοιπόν, νομίζω ότι εξαντλήσαμε τον χρόνο. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την προσοχή σας. Ο Λεωνάρδο Παδούρα είναι εδώ να υπογράψει βιβλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Pero bueno, volver a agradecer a todos, pero ahora especialmente a Estragos por tener esta conversación. Θέλω να σας ευχαριστήσω ξανά όλους, αλλά ιδιαίτερα τον Σταύρο για αυτή τη συζήτηση. Pero sobre todo, ahora quiero agradecer a ustedes, a todos los que están ahí, a los lectores que han estado hoy aquí, que me han sorprendido gratamente con su presencia. Αλλά ιδιαίτερα όλους εσάς, τους αναγνώστες που ήρθατε σήμερα εδώ και με εκπλήξατε με την παρουσία σας. Porque creo que nuestro trabajo no tendría todo el sentido que debe tener si no se convierte en algo que llega a otras personas. Η δουλειά μας δεν θα είχε κανένα νόημα αν δεν έφτανε όλο αυτό σε εσάς. Y bueno, me siento muy satisfecho de lo que está pasando con mis libros en este universo griego, y decir aquí en Grecia, no, en el universo de la lengua griega. Νιώθω πάρα πολύ ευχαριστημένος για αυτό που συμβαίνει με τα βιβλία μου στον ελληνόφωνο κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και εδώ. Y espero que no sea mi última visita a Chipre, que sigan invitando, que Lea siga teniendo un pie en Chipre y que me inviten otra vez. Muchas gracias. Και εύχομαι να μην είναι αυτή η τελευταία μου φορά στην Κύπρο και το Λέα να με προσκαλέσει ξανά να έρθω εδώ.